Έχετε μόλις 1 λεπτό. Ευχαριστώ τον κύριο Διευθυντή Βιβλιοθήκης που καταβάλει το κοινό. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Αγαπητοί μας απόφοιτοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητέ κύριε Βουλευτά, αγαπητέ κύριε Αντιπεριφερειάρχη, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, αγαπητέ εκπρόσωποι του τόπου. Ζούμε σε ένα ρευστό κοινωνικο-οικονομικό περιβάλλον, όπου η βεβαιότητα και η ανησυχία για το μέλλον είναι πιο έγκυτη παρά ποτέ. Το τελευταίο χρόνο βιώνουμε τεράστιες αλλαγές σε κοινωνικές κατακτήσεις που θεωρούσαμε αδιανόητο να τεθούν καν υποσυζήτηση. Όταν το δεδομένο πάβει να θεωρείται δεδομένο και το αδιανόητο γίνεται διαπραγματεύσιμο, τότε το μέλλον είναι αβέβαιο για όλους και κανείς δεν πρέπει να θεωρείται εξασφαλισμένος και ασφαλής. Σε αυτό το ρευστό τοπίο κινείται σήμερα και η τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ακούμε για νέα πλαίσια νόμους, για αλλαγές σε δεδομένες δομές όπως το κλίμα, η σχολή, για συνενώσεις, καταργήσεις, καλλικράτηδες. Η ανησυχία, ο προβληματισμός μας και η στοχοπροσήλωση για το καλύτερο είναι διαρκής. Δυστυχώς βιώνουμε προσπάθειες απαξίωσης των πανεπιστημίων και των ΤΕΗ, στο όνομα των οποίων επιχειρηματολογούν για τις επερχόμενες αλλαγές. Η απαξίωση συνοδεύεται με ενέργειες όπως η υποχρηματοδότηση, η υποστελέχωση των τμήματων με προσωπικό και η οικονομική ασφυξία των ιδρυμάτων. Πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα της υποχρηματοδότησης είναι το γεγονός ότι το έκτακτο διδακτικό μας προσωπικό, αυτοί που όλα αυτά τα χρόνια σας διδάσκουν, παραμένουν απλήρωτοι από τους πρώτους μήνες της Άνοιξης. Αποτελεί όμως παράδειγμα αξιοθαύμαστου επαγγελματισμού η προσήλωσή τους στα καθήκοντά τους. Το τμήμα σας, με όλους τους εμπλεκόμενους σε αυτό, όλα αυτά τα χρόνια δούλεψε σκληρά, με χαμηλούς τόνους και κατάφερε πολλά, ώστε σήμερα να αισθάνεστε περήφανοι που γίνεστε πτυχιούχοι αυτού του τμήματος. Το τμήμα σας, κόντρα στο προφίλ ενός περιφερειακού τμήματος, είναι ένα από τα πολυπληθέστερα τμήματα πανεπιστημίων και ΤΕΗ στην Ελλάδα, λόγω ελκυστικότητας του επιστημονικού του αντικειμένου. Αλλά ταυτόχρονα είναι ένα από τα πιο υποστελεχωμένα τμήματα σε μόνιμο διοικητικό και εκπαιδευτικό προσωπικό. Για μας ο εύκολος δρόμος θα ήταν να αναστείλουμε τη λειτουργία του τμήματος. Εδώ και καιρό, όπως άλλωστε διαβάζουμε στον τύπο ότι εύκολα ακολουθούν αυτόν τον δρόμο πανεπιστημιακά τμήματα με δεκαπλάσιο αριθμό διδασκόντων και πολύ λιγότερους φοιτητές. Εμείς διαλέξαμε τον δύσκολο δρόμο. Όλοι σας. Να συνεχίσουμε, χωρίς να κάνουμε εκπτώσεις στην ποιότητα σε κανένα τομέα. Επιμείναμε στην υψηλή ποιότητα και αν είχαμε απαιτήσεις από εσάς, ήταν γιατί είχαμε απαιτήσεις από τον εαυτό μας, είχαμε απαιτήσεις από το τμήμα μας, ήταν για να έχει αξία αυτό που επιδιώκουμε, το πτυχίο σας δηλαδή, που θα πάρετε σήμερα. Πετύχαμε σε αυτό το αβέβαιο τοπίο να υπάρχει κάτι το βέβαιο. Και αυτό είναι η αξία του πτυχίου σας. Και αυτό πλέον δεν το λέμε μόνο εμείς. Το προηγούμενο μήνα το τμήμα μας πέρασε από τη διαδικασία της εξωτερικής αξιολόγησης από την ανεξάρτητη αρχή διασφάλισης ποιότητας της ανώτατης εκπαίδευσης. Στην έκθεση εξωτερικής αξιολόγησης που δημοσιοποιήθηκε, οι εξωτερικοί αξιολογητές, 3 καθηγητές πανεπιστημίων από την Αμερική, ένας από την Κύπρο και ένα διευθυντικός έλεγχος, σας λένε, όπως λένε και σε όλο τον κόσμο, ότι το πτυχίο σας είναι εφάμιλο με τα αντίστοιχα πτυχία διεθνών πανεπιστημίων. Σας λένε ότι οι σπουδές σας στο τμήμα ήταν πολύ υψηλού επίπεδου. Σας λένε ότι το πτυχίο σας το αναγνωρίζει με τον θετικότερο τρόπο η αγορά εργασίας. Και πιστεύουμε ότι το επαγγελματικό σας μέλλον διαγράφεται λαμπρό. Σήμερα λοιπόν είναι μια μέρα μεγάλης γιορτής. Αφήνουμε πίσω μας όλες τις αντικσοότητες και γιορτάζουμε μαζί σας, όλοι μας, οι γονείς, οι φίλοι, το διοικητικό και διδακτικό προσωπικό. Αποτελεί την πιο σημαντική μέρα της ζωής σας. Γι' αυτό γεμίζει με χαρά και συγκίνηση εσάς και τους δικούς σας. Είναι η μέρα που τιμάμε την απώλεια της φοιτητικής σας ιδιότητας για να καταστείτε πλέον απόφοιτοι και πτυχιούχοι του τμήματός μας. Θεωρούμε ότι έχετε αποκτήσει τα κατάλληλα επιστημονικά εφόδια και δεξιότητες για να ανταποκριθείτε με επιτυχία στις προκλήσεις του μέλλοντος, επιδιώκοντας είτε μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές,